παρουσία τους. Σήμερα εδώ, ο κύριος Κόκορης Κώστας, ο πρόεδρος της Δυνατής Γλυφάδας και δημοτικός σύμβουλος. Η κυρία Αθηνά Λιγνού, πρόεδρος των Ανοιχτών Οριζόντων και δημοτική σύμβουλος. Ο κύριος Σπύρος Βαμπακερός, πρώην πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Ο κύριος Δήμου Σπύρος, πρόεδρος των ΚΑΠΗ. Η κυρία Μπέση Αργυράκη, δημοτική σύμβουλος. Ο κύριος Γιάννης Γκέκας, δημοτικός σύμβουλος. Η κυρία Σάκου Άννα, δημοτική σύμβουλος. Ο κύριος Γιαννακάκης Αντώνης, γραμματέας της τοπικής του ΠΑΣΟΚ. Ο κύριος Νίκος Τσιντής, πρόεδρος του Συλλόγου Αρκάδων. Ο κύριος Ηλίας Γιαννόπουλος, πρόεδρος του Προφήτη Λία, του Πολιτιστικού Συλλόγου Προφήτη Λία. Ο κύριος Σιφάκης Γιώργος, πρόεδρος της Ένωσης Κρητών. Ο κύριος Βάσιος Βαγγέλης, πρόεδρος Υπηρωτών Ελληνικού. Ο κύριος Τζάγκας Παύλος, πρόεδρος Ροδαυγής Υπήρου Άρτης. Ο κύριος Βάσης Νικόλος, πρώην πρόεδρος της Ένωσης Συλλόγου Γονέων. Ο κύριος Σταματάκης, ο διευθυντής του Δευτέρου Γυμνασίου Γλυφάδας. Ο κύριος Μπούσμπουρας, διευθυντής του Πρώτου Γυμνασίου Γλυφάδας. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους αυτούς που... Ορίστε. Και η κυρία Μερίκου, κυρία Παγώνα Μερίκου, πάντα μας στηρίζει με την παρουσία της. Έχουμε δουλειά, να μας κάνω σταγιά. Έχουμε δουλειά, να μας κάνω σταγιά. Έχουμε δουλειά, να μας κάνω σταγιά. Κάνω τη σπανάδια βαίνει την καρδούλα μου μωρένει. Ωι με κάνω τι ανέβα πάνω. Πάει, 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 κάνω τι κατέβα κάτω. Βις, βις, βις. Έχουμε δουλειά, να
μας κάνω σταγιά, έχουμε δουλειά, να μας κάνω σταγιά. Κάνω τι χαλάνω μάτι, πόσα παίρνεις το κομμάτι, όχι με κάνω τι. Κάνω τι ανέβα πάνω, πάει, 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 κάνω τι κατέβα κάτω, πις, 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 έχουμε δουλειά. Να μας κάνω σταγιά, έχουμε δουλειά, να μας κάνω σταγιά. Έχουμε δουλειά, να μας κάνω σταγιά, έχουμε δουλειά, να μας κάνω σταγιά. Κάνω τη σπερνόδια βαίνει, την καδούλα μου μαλαίνει, όχι με κάνω τι. Κάνω τι ανέβα πάνω, πάει, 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 κάνω τι ανέβα κάτω, βις, βις, βις.